Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 31 Αυγούστου του 2023, τελευταία μέρα του μηνός. Δύσκολος μήνας, δύσκολος για την πατρίδα μας. Αυτά που συνέβησαν με τις πυρκαγιές θεωρώ ότι είναι πρωτοφανή. Νομίζω ότι είναι τεράστια οικολογική καταστροφή η πυρκαγιά στη Ρόδο, αλλά αυτό που συνέβη στον Εύρο νομίζω ότι θα καταγραφεί με μελανά γράμματα στη φυσική ιστορία της Ελλάδας. Αυτό που καταστράφηκε, η έκταση που καταστράφηκε είναι τεράστια. Νομίζω ότι υπάρχουν και άλλες διαστάσεις, υπάρχουν και εθνικές διαστάσεις. Η πρώτη αφορά την εθνική άμυνα της χώρας, τα δάση που καταστράφηκαν. Δεν λέμε και τίποτα μυστικό τώρα, ξέρετε ότι ο Εύρος είναι χώρος που αναπτύσσεται το 4ο Σώμα Στρατού. Πού θα αναπτυχθούν οι ένοπλες δυνάμεις, οι δυνάμεις του 4ου Σώματος Στρατού? Δεν έχει μείνει. Ξέρετε, τα δάση χρησιμοποιούνταν και ως περιοχές, χώροι διασποράς, κάλυψη. Πού να κρυφτείς τώρα, τι να κάνεις, πώς να... Δεν έχουν καταλάβει αυτά που είδα σήμερα, ό,τι πρόλαβα να δω στη Βουλή. Δεν έχουν καταλάβει πόσο ζημιά έκαναν στην πατρίδα με την ανικανότητά τους να προστατέψουν τα δάση. Δεν έχουν καταλάβει και υπάρχει μια αλαζονία που πραγματικά, δηλαδή, ενώ υπάρχει ο άλλος δρόμος. Κάναμε λάθος που δεν πήραμε μέτρα πρόληψης. Κάναμε λάθος και όχι να δικαιολογούμαστε, λέει, μα πώς θα τα φυλάξουμε όλα. Θα τα φυλάξεις όλα. Θα τα φυλάξεις όλα τα δάση, θα ανοίξεις όλα τα δάση ομβροδεξαμενές ή λιμνοδεξαμενές, σε όλα τα δάση, θα βάλεις πυροφυλάκια, θα βάλεις κάμερες, θα χρησιμοποιήσεις την τεχνητή νοημοσύνη, θα χρησιμοποιήσεις τα μη απανδρομένα αεροσκάφη. Δεν έχεις κάνει τίποτα από όλα αυτά. Και έχετε το θράσος να βγαίνετε στη Βουλή και να λέτε δεν είχαμε νεκρούς, ενώ τότε με το μάτι είχαμε. Δεν είναι ντροπή αυτό, είναι επίπεδο πολιτικής. Πόσο πιο χαμηλά θα πέσετε. Πόσο πιο χαμηλά θα πέσετε. Διότι αν δεν αντιλαμβάνεσαι το λάθος που έκανες, δεν πρόκειται να το διορθώσεις. Και με ποιους θα το διορθώσεις? Με ποιους θα το διορθώσεις? Με τις σαβούρες? Τι να πω, δεν ξέρω. Και δεν έχω να πω τίποτα για την αντιπολίτευση. Αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην Ελλάδα, αυτή η καταστροφή, η πολιτική καταστροφή, να βγαίνουν να μιλούν αρχηγοί κομμάτων και να μην μπορείς να αρπαχτείς από κάπου, να πεις, παιδί μου, κάτι λέει αυτός εδώ. Με εξαίρεση τον Ανδρουλάκη που είπε κάτι και είπε και κάποιες προτάσεις, δεν άκουσα τίποτα. Όλα τα άλλα ήταν για... Λοιπόν, και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ η κυβέρνηση δεν έχει πραγματικά, ξέρετε, υπάρχει το ζήτημα της αίσθησης της εθνικής ασφάλειας. Οι πυρκαγιές και στη Ρόδο, και στη Ρόδο υπάρχει απειλή από την Τουρκία, και στον Εύρο, πέραν των οικολογικών, αφορούν και την εθνική ασφάλεια. Κανένας δεν το παίρνει μυρωδιά αυτό. Κανένας. Και άντε δεν το παίρνουν οι πολιτικοί, γιατί ξέρω εγώ, τα είπαμε. Οι στρατιωτικοί τι κάνουν? Που δεν θέλω να αναφέρομαι στο στρατό, ξέρετε. Οι στρατιωτικοί τι κάνουν? Silent scan. Ακούστε. Το ΝΑΤΟ οφείλει, γιατί είναι ένας οργανισμός, πολυεθνικός οργανισμός, λειτουργεί και διπλωματικά. Όταν φιλοξενείται ιδιαίτερα σε μια χώρα, όπως το στρατηγείο του ΝΑΤΟ στη Σμύρνη, οφείλει στις εθνικές γιορτές να στέλνει συγχαρητήρια κτλ. Αυτό το κάνει και η ίδια η Ελλάδα αυτό. Αυτό το πράγμα όμως, όταν έχει ταυτιστεί η γιορτή των ενόπλων δυνάμεων της Τουρκίας με την νίκη εναντίον μιας συμμαχικής χώρας, να στέλνει το στρατηγείο του ΝΑΤΟ συγχαρητήριο, εδώ υπάρχει μείζον προσβολή εναντίον της Ελλάδας.
Το κάνανε πέρυσι, έγινε η Ελλάδα διάβημα, το κατέβασαν και φέτος το ξαναέκαναν. Δεν υπάρχει περίπτωση να το έκανε ο στρατηγός χωρίς να έχει την έγκριση των Βρυξελών. Επειδή ορισμένοι μπορεί να μην το ξέρετε, για να δούμε τι έγινε. Με γραπτό διάβημα διαμαρτυρίας προς τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ προχώρησε κατόπιν σχετικών οδηγιών ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, αναφορικά με τις ευχές του Νατοϊκού Στρατηγείου Χερσαίων Δυνάμεων στην Άγκυρα. Όπως μετέφεραν οι ίδιες πηγές, κατόπιν άμεσων οδηγιών του ΙΠΕΞ, ο κ. Γεραπετρίτης, στη μόνιμη αντιπροσωπεία της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, έγινε σήμερα γραπτό διάβημα στη Γενική Γραμματεία του ΝΑΤΟ για την συγχαρητήρια ανάρτηση της διοίκησης χερσαίων δυνάμεων της Συμμαχίας της Σμύρνη προς την Τουρκία. Στο διάβημα χαρακτηρίζεται απαράδεκτο να συνδέεται η Εθνική ημέρα ενόπλων δυνάμεων της Τουρκίας με μία ημέρα νίκης κατά μιας συμμάχου χώρας. Η Νατοϊκή Διοίκηση Χερσαίων Δυνάμεων, η Landcom, με έδρα τη Σμύρνη, ανήρτησε στο λογαριασμό της συγχαρητήριο μήνυμα στην Τουρκία με αφορμή τον καθιερωμένο εορτασμό σήμερα 30 Αυγούστου της λεγόμενης ημέρας νίκης, της επετείου δηλαδή που ξεκίνησε η επίθεση των κεμαλικών δυνάμεων και οδήγησε στην ήττα του ελληνικού στρατού στο Μικρασιατικό μέτωπο. Στο μήνυμα της Landcom σημειώνεται: θα θέλαμε να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας στην Τουρκία για τη φιλοξενία μας αυτήν την ξεχωριστή μέρα. Από την ένταξή της στο ΝΑΤΟ το 1952, η Τουρκία έχει λάβει μέρος σε πολλές επιχειρήσεις και ασκήσεις και οι στρατιώτες της έχουν πάντα επιδείξει μεγάλο επαγγελματισμό και αποφασιστικότητα. Η Τουρκία και το ΝΑΤΟ είναι ισχυρότεροι και ασφαλέστεροι μαζί. Τώρα, ακριβώς το ίδιο έχει γίνει και πέρυσι, που ήταν και η 100η επέτειο και είπαμε ότι την ανάρτηση αυτή την είχαν κατεβάσει. Τώρα το ξαναέκαναν. Και ερωτώ, μήπως θα έπρεπε να το είχαμε προλάβει αυτό? Δηλαδή, μήπως θα έπρεπε να γίνουν διαβουλεύσεις στο επίπεδο στις Βρυξέλλες, στο ανώτατο επίπεδο, δηλαδή όχι κατόπιν εορτής, να τους πούμε, παιδιά, θυμάστε που έγινε, μην ξαναγίνει φέτος. Μην ξαναγίνει, γιατί η αντίδραση της Ελλάδας θα είναι πολύ σκληρή. Εάν το έκαναν μετά από αυτό, αφού είχαμε λειτουργήσει εμείς, ας πούμε την λέξη προληπτικά, εάν το έκαναν θα έχει τεράστια σημασία. Τώρα κατόπιν εορτής πάλι, και δεν λέει τίποτα αυτό. Το φρονίμουν τα παιδιά πριν καταστραφούν, μαγειρεύουν, κύριε Γεραπετρίτη και κύριε Παπαδοπούλου. Αυτά τα κατόπιν εορτής και το άλλο που κάνατε στον Ερντογάν που είπατε είναι το τελευταίο μας θέμα, αυτά να ξέρετε ότι δεν είναι κινήσεις μιας κανονικής χώρας. Είναι κινήσεις μιας χώρας η οποία δεν υπολείπτεται η ίδια τον εαυτό της. Πώς θα σεβαστεί ο άλλος μετά? Η κυρία Χάνα Μαλιάρ είναι η αναπληρώτρια Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας. Δήλωσε σήμερα ότι υπάρχουν θετικές εξελίξεις στο νότιο μέτωπο, εκεί δηλαδή που, ξέρετε, στα μέσα του Αυγούστου, οι αρχηγοί των Γενικών Επιτελείων της Βρετανίας, των ΗΠΑ και της Ουκρανίας έκαναν μια τριπλή συνομιλία, τηλεδιάσκεψη δηλαδή, και εκεί του είπαν οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι, τι το έχεις απλώσει όλες τις δυνάμεις σου σε όλο το μέτωπο? Δώσε βαρύτητα στο ρομπότινο, στο τοκμάκ, να βγεις στην Αζωφική. Αυτό θέλουμε εμείς. Και είναι γεγονός ότι από τότε πήραν την 82η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία και τη 47η νομίζω, που είναι η αφρόκρεμα του Ουκρανικού στρατού, και η στρατηγική εφεδρεία του Υπουργείου, του Αρχιστράτηγου, τις έριξαν εκεί, πήραν το ρομπότινο και σήμερα νομίζω προχώρησαν και σε έναν άλλο οικισμό. Και γι' αυτό η Μαλιάρ είπε ότι έχουμε θετικές εξελίξεις στο νότιο μέτωπο. Επίσης,
Επίσης ο Σίρσκι, ο διοικητής του στρατού ξηράς της Ουκρανίας, είπε ότι έχουμε θετικές εξελίξεις και στο Μπαχμούτ, νοτίως του Μπαχμούτ, λέει, και ανατολικά, ενώ υπάρχουν κάποιες εξελίξεις. Οι Ρώσοι στην πόλη Λιμάν κάνουν επιθέσεις εναντίον των Ουκρανικών δυνάμεων. Πάντως, ο Κουλέμπα δήλωσε ότι αφού πήραμε το Ρομπότινο, στο τέλος, λέει, θα βγούμε, ο Υπουργός Εξωτερικών, έτσι, αφού πήραμε το Ρομπότινο, θα επιτεθούμε στην Κριμαία. Θα συνεχίσουμε την προέλαση μέχρι την Κριμαία. Ο Ποροσέγκο είναι ο πρόεδρος ο οποίος μετά το πραξικόπημα των νεοναζί που χρηματοδοτήθηκε από την κυρία Νούλαντ και τον κύριο Πάγιατ, τότε ήταν πρέσβης εκεί, με 5 έως 6 δισεκατομμύρια δολάρια με βάση δημοσιεύματα. Το κίνημα των νεοναζί που ονομάστηκε και εξέγερσε στο Μαϊντάν, παραστρατιωτικές ομάδες νεοναζί δηλαδή ανέτρεψαν την κυβέρνηση Γιαννουκόβιτς, την εκλεγμένη κυβέρνηση Γιαννουκόβιτς, που ήταν φιλορώσος και δεν ήταν και λευκή περιστερά, εντάξει, ενώ διεφθαρμένος, και αντικαταστάθηκε από τον Ποροσέγκο. Έδιωξαν τον Γιαννουκόβιτς, έφεραν τον Ποροσέγκο. Ο Ποροσέγκο, ο οποίος παραμένει στο προσκήνιο, δεν ξέρω αν θα συμμετέχει στις εκλογές που θα γίνουν, αν γίνουν ή τέλη του 23 ή τον Μάρτιο του 24, είπε, αφού αναφέρθηκε σε μια σειρά από ζητήματα που αφορούν την πορεία των εξελίξεων περί τον πόλεμο, αναφέρθηκε στον Πούτιν και είπε ότι ο Πούτιν δεν είναι αξιόπιστος, γιατί είχε δώσει εγγυήσεις, λέει, και τελικά τον σκότωσε τον Πριγκόζιν, και ότι είναι βουτυγμένα τα χέρια του στο αίμα, με το αίμα Ουκρανών. Δήλωση του Ποροσέγκο. Σήμερα είχαμε και ένα ατυχές γεγονός στο Κραματόρσκ. Το Κραματόρσκ βρίσκεται στην επαρχία του Ντονέτσκ, νομίζω, είναι βορείως του Μπαχμούτ, και εκεί δύο πολεμικά ελικόπτερα Mi-8 της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας συγκρούστηκαν και είχαμε 6 νεκρούς στρατιωτικούς, οι χειριστές πιθανόν και οι τεχνικοί. Επίσης, νομίζω ότι τις επόμενες μέρες η Ουκρανική Εκκλησία περνάει στο νέο ημερολόγιο. Μέχρι τώρα ήταν στο παλιό ημερολόγιο, τώρα η Εκκλησία που έχει αναγνωριστεί από το Οικουμενικό Πατριαρχείο περνάει στο νέο ημερολόγιο, δηλαδή συντονισμένα με το δικό μας ημερολόγιο, εννοώ της Ελληνικής Εκκλησίας. Ο Ουκρανός πρέσβης επισκέφθηκε τον κύριο Κερίδη, νομίζω, τον Υπουργό Μετανάστευσης, και τον ευχαρίστησε για το γεγονός ότι η Ελλάδα δέχθηκε τους Ουκρανούς πρόσφυγες και τους πρόσφερε, τους ικανοποίησε όλες τις ανάγκες που είχαν. Σωστό ήταν αυτό που έκανε η Ελλάδα. Ήμουν από αυτούς που είπα από την αρχή ότι η Ελλάδα έπρεπε να πρωταγωνιστήσει στον ανθρωπιστικό τομέα, είτε να στείλει ανθρωπιστική βοήθεια, είτε και να δεχθεί Ουκρανούς πρόσφυγες, να καταγγείλει την τουρκική εισβολή και να μην εμπλακούμε στα πολεμικά. Γιατί τα πολεμικά είναι ένα παιχνίδι εξαιρετικά επικίνδυνο, που μπορεί να οδηγήσει αφενός μέσα σε παγκόσμιο πόλεμο, αφετέρου η Ελλάδα μπορεί να υποστεί τεράστια εθνική ζημιά, επαναλαμβάνω, τεράστια εθνική ζημιά με την εμπλοκή της στον πόλεμο της Ουκρανίας. Υπάρχει φυσικά και το ζήτημα των Ελλήνων και της Μαριούπολης, που τώρα θα έχουν και εκλογές τις επόμενες μέρες, θα τα δούμε, που είναι η υπορωσική διοίκηση τώρα, κατοχή διοίκηση, αλλά και το ζήτημα των 300.000 Ελλήνων στην Ουκρανία. Βγήκε ο κύριος Δένδιας και είπε, δεν θα περιοριστεί η εκπαίδευση που θα παρέχουμε στις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις με τα F-16, θα τους εκπαιδεύσουμε κι αλλού. Δηλαδή, βυθιζόμαστε ακόμα πιο πολύ στον πόλεμο. Εντάξει, 300.000 Έλληνες είναι στη Ρωσία, οι οποίοι, ξέρετε, σας είπα ξανά, ότι στο Σότσι υπήρχε ένας Έλληνας που είχε την στέγη του
την είχε ελληνική σημαία. Δηλαδή, αν πήγαινες με το αεροπλάνο από πάνω, έβλεπες μια τεράστια ελληνική σημαία και από τη μια και από την άλλη πλευρά. Αυτοί οι άνθρωποι τώρα θα μπορούν να λένε με περηφάνεια ότι είναι Έλληνες όταν η Ελλάδα εμπλέκεται στον πόλεμο? Όπως δεν είναι πλάκη το Ισραήλ επειδή έχει 100.000 Εβραίους στην Ουκρανία και μισό εκατομμύριο, δεν ξέρω 300.000 πόσοι είναι, στην Ρωσία, για να προστατεύει τα συμφέροντα των Εβραίων και της Ουκρανίας και της Ρωσίας, δεν ενεπλάκη στον πόλεμο. Καταδίκασε, ανθρωπιστική βοήθεια δεν ενεπλάκη. Οι δικοί μας δεν το πήραν το μήνυμα. Και το έκανε αυτό το Ισραήλ, που είναι η στενότερη σύμμαχος στον κόσμο με τις ΗΠΑ. Άρα και εμείς, αν επικαλούμασταν εθνικά συμφέροντα, θα μπορούσαμε να μείνουμε στην άκρη. Για να δείτε μετά τι άλλο έγινε. Ο Ζελένσκι δήλωσε ότι οι εκλογές κανονικά με βάση το Σύνταγμα θα γίνουν το Μάρτιο του 2024. Διότι απαγορεύεται, ενώ είμαστε εν καιρό πολέμου, με νόμο, να πάνε σε εκλογές. Δεν κάνουν οι Ουκρανοί το λάθος που έκανε ο Βενιζέλος το 20, έτσι. Λέει μπορεί να αλλάξει, έκανε δήλωση, μπορεί να αλλάξουμε τον νόμο, δηλαδή μπορεί να κάνει και πιο γρήγορα, είπε, αλλά εν πάση περιπτώσει θα πάει το 2024. Ενώ είχε δηλώσει όταν συμμετείχε στις εκλογές ότι δεν θα ξαναβάλει υποψηφιότητα, τώρα είπε εγώ το 2024 θα είμαι και πάλι παρόν. Ο Αζάροφ, πρώην πρωθυπουργός της Ουκρανίας, δήλωσε ότι η πορεία της αντεπίθεσης, που δεν μπορείς να την πεις πετυχημένη, η αποτυχία της αντεπίθεσης ουκρανικής, μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στην υποστήριξη που περιμένει η Ουκρανία από τις ΗΠΑ για το επόμενο διάστημα. Δηλαδή, αν έχουμε αποτυχία στην αντεπίθεση, τότε θα υπάρχουν προβλήματα, διότι είπε ο Αζάροφ ότι υπάρχουν ήδη πολλές φωνές και πολιτικών και γερουσιαστών, βουλευτών και αξιωματούχων που είναι προς αυτήν την κατεύθυνση, ότι αν δεν πετύχει αντεπίθεση, σιγά σιγά να την κάνουμε με πλάγια πηδηματάκια, λέει ο λαός. Επίσης, ο Αλεξέι Ντανίλοφ είναι ο Γενικός Γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας της Ουκρανίας, ο οποίος είπε ότι η Γερμανία δεν δίνει τους πυράβλους Κρουζ Τάουρους, ή μάλλον δεν είναι πύραυλοι Κρουζ, είναι πύραυλοι αέρος εδάφους με βεληνικές περίπου 500 χιλιόμετρων, 380 χιλιόμετρων, τους οποίους αρνείται η Γερμανία να τους δώσει. Ο Ντανίλοφ λέει αρνείται να τους δώσει, λέει, γιατί φοβάται τη Ρωσία. Και τέλος, ο Ζελένσκι είπε μας έχουν υποσχεθεί 60-70 ή 50-60 αεροσκάφη δυτικοί, όμως εμείς θέλουμε 160 F-16 για να μπορέσουμε να κάνουμε μια πολεμική αεροπορία η οποία θα είναι σε θέση να προστατέψει τον εναέριο χώρο της Ουκρανίας και να αντιμετωπίσει και την ρωσική πολεμική αεροπορία. Τώρα, ο Λουκ Θέρι είναι ένας Γάλλος πολιτικός, ο οποίος και δημοσιογράφος, πρώην Υπουργός Νεολαίας, Εθνικής Παιδείας και Επιστημονικής Έρευνας της Γαλλίας από το 2002 μέχρι το 2004. Έγραψε ένα άρθρο στην εφημερίδα Le Figaro, το οποίο δεν μπορώ να το πω απ' έξω, γι' αυτό θα το διαβάσω. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πρόκειται να κερδίσουν πολλά. Κατασκευάζουν τους πυρηνικούς σταθμούς στην Πολωνία, πολλούν μαχητικά αεροσκάφη F-35 στη Γερμανία, σιτάρει από την Μεσοδυτική Αμερική και σχιστολιθικό πετρέλαιο στον υπόλοιπο κόσμο. Η σύγκρουση επιτρέπει στον Biden να διασωθεί στις ενδιάμεσες εκλογές το 2022, τον επέτρεψε, να συσφιχτούν και να ανασυγκροτηθεί το ΝΑΤΟ, το οποίο πρόσφατα είχε χαρακτηριστεί εγκεφαλικά νεκρό από τον Μακρόν, και να εμφανιστεί σε ηλικία 81 ετών ως ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης του ελεύθερου κόσμου, λέει ο Γάλλος πολιτικός. Με τη σειρά της, η διχασμένη Ευρωπαϊκή Ένωση υποφέρει από τη σημερινή κατάσταση όπως αυτή έχει δημιουργηθεί. Μπλεγμένη στις διαφορές της, κρυμμένη πίσω από μία
ψεύτικη ενότητα. Η Πολωνία και η Γαλλία σίγουρα δεν τηρούν την ίδια γραμμή, δεν ακολουθούν τις ίδιες πολιτικές στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όπως και άλλες χώρες. Υπονομευμένη από τον πληθωρισμό, η Ευρωπαϊκή Ένωση ακολουθεί ανόητα το ΝΑΤΟ, δεν είναι σε θέση να προσφέρει ένα δικό της σχέδιο ειρήνης. Όσο για τη Ρωσία, ο Πούτιν, υποστηριζόμενος από το λαό του όσο ποτέ άλλοτε, έχει καταφέρει να ενώσει γύρω του πολλά κράτη όπως την Κίνα, την Ινδία, τη Βόρεια Κορέα, το Ιράν και περισσότερες από 20 αφρικανικές χώρες. Η Ρωσία έχει σχεδιάσει, έχει προγραμματίσει να γίνουν περιφερειακές εκλογές. Στις 10 Σεπτεμβρίου θα γίνουν στο Ντονέτσκ και στη Ζαπορίζια και στις 2 Σεπτεμβρίου, μεθαύριο δηλαδή, θα γίνουν περιφερειακές εκλογές στην Χερσόνα και στο Λουγκάνς. Επίσης έχει ανακοινωθεί ότι παρότι ο Ερντογάν, έχουμε διαβάσει και σχετικό άρθρο εδώ πέρα, δεν το διαβάσαμε, μάλλον έκανε αναφορά, τώρα δεν έχουμε χρόνο να τα διαβάζουμε, ήταν ένα καταπληκτικό άρθρο για τις ρωσοτουρκικές σχέσεις. Το έγραψε ένας τέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος Τουρκίας που σπούδασε στη Μόσχα, άρα μπορούμε να πούμε ότι ξέρει τη Ρωσία. Και έλεγε τότε ότι ο Ερντογάν στην ουσία εκλιπαρεί τη Ρωσία και τον Πούτιν να κατέβει ο ίδιος στην Τουρκία για να ανταποδώσει τις τόσες επισκέψεις που έχει κάνει ο Ερντογάν στη Ρωσία, διότι αλλιώς, λέει, το να έρχομαι εγώ συνέχεια στα πόδια σου είναι σαν να είμαι υποτελής. Μάγος είσαι, Ταΐπ. Υποτελής είσαι. Μπορεί να θέλεις να παρουσιαστείς αλλιώς, αλλά υποτελής είσαι. Είτε στον Πούτιν, είτε στον Μπάιντεν. Υποτελής. Θα μου πεις τώρα η δική μας τι είναι. Άλλη ιστορία αυτή. Τουλάχιστον αυτοί δεν διατείνονται ότι είναι παγκόσμιοι ηγέτες. Άρα ο Πούτιν τελικά τον έγραψε τον Ερντογάν και τελικώς, αφού σήμερα συναντήθηκε ο Λαυρόφ με τον Φιντάν, πήγε ο Φιντάν στη Μόσχα, θα έχουμε συνέχεια, είναι ένα ξεχωριστό θέμα αυτό, ανακοινώθηκε ότι στις 4 Σεπτεμβρίου ο Ερντογάν θα επισκεφθεί τον Πούτιν. Θα δούμε τι θα συζητήσουν. Η FSB, η Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας της Ρωσίας, δήλωσε ότι συνέλαβε δολιοφθορείς οι οποίοι είχαν διεισδύσει από το έδαφος της Ουκρανίας στην περιφέρεια Μπριάνσκ για να κάνουν σαμποτάζ. Ο δήμαρχος της Μόσχας δήλωσε ότι η ρωσική αεράμινα κατέρριψε πάλι χθες ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Όπως καταλαβαίνετε, όταν προσεγγίζει στην πρωτεύουσα της Ρωσικής Ομοσπονδίας μη επανδρωμένο αεροσκάφος που προέρχεται από την Ουκρανία, κλείνουν και τα αεροδρόμια, ξανά έκλεισαν, ταλαιπωρείται ο κόσμος. Γι' αυτό είπα ότι έχει τεράστιο συμβολισμό. Αν κάθε μέρα σου κλείνουν τα αεροδρόμια της πρωτεύουσάς σου, έχει τεράστιο συμβολισμό. Η Ρωσία έβαλε βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας σε ένα πακέτο κυρώσεων εναντίον της κυβέρνησης του Μαλί για μια σειρά από ζητήματα, ενώ η Κίνα απήχε, που δείχνει Ρωσία και Κίνα στηρίζουν το Μαλί. Ανοιχτά το στηρίζει η Ρωσία και δια της αποχής το στηρίζει η Κίνα. Οι Ρώσοι λένε, ας πούμε ότι ο περιφερειάρχης της αυτόνομης περιοχής της Κριμαίας, ο κυβερνήτης, ο Αξιόνοβ, δήλωσε ότι καταρρίφθηκε ένας πύραυλος Νεπτούν, που είναι το καμάρι του Ουκρανικού στρατού, και καταρρίφθηκε από την αεράμινα. Οι ΗΠΑ ζήτησαν από τη Βόρεια Κορέα να σταματήσει τις διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, οι οποίες αφορούν την παροχή από πλευράς της Βόρειας Κορέας στρατιωτικού εξοπλισμού, πυρομαχικών κτλ. Στην Ρωσία. Η Ρωσία δήλωσε ότι απέκρουσε drones, επιθέσεις με drones σε 6 περιοχές της Ρωσίας που προήλθαν από την Ουκρανία. Στις 9 με 10 Σεπτεμβρίου έχουμε στο Νέο Δελχή την σύνοδο των 20 πλουσιωτέρων χωρών του κόσμου, G20. Δεν θα συμμετέχει ο Πούτιν, δεν θα συμμετέχει και ο Σι Τζίνπινγκ. Όμως θα συμμετέχει ο Τζο Μπάιντεν. Η Ζαχάροβα είπε ότι η Ρωσία είναι αποφασισμένη
να παρέχει προξενικές υπηρεσίες στα κατεχόμενα, κάτι που κάνουν και οι συμμαχικές χώρες της Ελλάδας. Να πούμε ότι ενώ υπήρχαν μερικές δεκάδες χιλιάδες, γύρω στις 50.000 Ρώσοι στις ελεύθερες περιοχές της Κύπρου, είχαν πάρει σπίτια, είχαν περιουσίες, είχαν λογαριασμούς, έκαναν τα δικά τους. Όταν μπούκαρε το FBI στην Κυπριακή Δημοκρατία και άρχισε να ξεσκονίζει τους λογαριασμούς, οι περισσότεροι από αυτούς έφυγαν. Πού πήγαν? Στα κατεχόμενα. Και στα κατεχόμενα αγόρασαν σπίτια, αγόρασαν περιουσίες, ελληνικές περιουσίες, αφού τους διώξαμε εμείς, σου λέει τώρα πού άλλο να πάμε? Εκεί. Ξέρετε, οι Ρώσοι έχουν ένα περίεργο. Κάποιος για να δείξει ότι είναι κάτι στη ρωσική κοινωνία πρέπει να έχει σπίτι σε χώρα που έχει ήλιο και θάλασσα και κοντά στη θάλασσα. Έχουν πάρει κατά πολλές δεκάδες χιλιάδες στην Ισπανία και σε άλλες, αλλά και στην Ελλάδα λίγοι, στην Κύπρο πολύ, πολύ πιο πολύ. Τώρα λοιπόν, αφού τους διώχνει η Κυπριακή Δημοκρατία από τις ελεύθερες περιοχές, πήγαν στα κατεχόμενα και εκεί έχουμε και το πρόβλημα τώρα με τα... Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε με την Ρωσία. Ο Τζέφρεϊ Σάχς, Αμερικανός οικονομολόγος στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια, πώς το είπε ο Πρωθυπουργός, Κολάμπια, τι να κάνουμε, είπε ότι οι Αμερικανοί δημιούργησαν τις προϋποθέσεις για την εισβολή των Ρώσων στην Ουκρανία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δημιούργησαν όλες τις προϋποθέσεις για την έναρξη της ρωσικής στρατιωτικής επιχείρησης στην Ουκρανία πολύ πριν από την προεδρία του Πούτιν, δήλωσε ο Αμερικανός οικονομολόγος και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια, ο Τζέφρεϊ Σάχς. Πριν από 30 χρόνια, ο Αμερικανός πρόεδρος υποσχέθηκε στον Μιχαήλ Κορμπατσόφ ότι το ΝΑΤΟ δεν θα μετακινηθεί ούτε ένα μέτρο προς τα ανατολικά. Δυστυχώς, οι ΗΠΑ άρχισαν να σχεδιάζουν την επέκταση του ΝΑΤΟ στην ίδια την Ουκρανία ήδη στις αρχές της δεκαετίας του 1990. Κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που έχουν κάνει οι ΗΠΑ. Ο Τζέφρεϊ Σάχς αναγνώρισε ότι αυτή η ενέργεια υπονόμευσε την εμπιστοσύνη μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας και ήταν η πηγή της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Όλα αυτά ξεκίνησαν πολύ πριν από την προεδρία του Πούτιν. Η βάση ήταν η πεποίθηση της Αμερικής στην ιδέα ενός μονοπολικού κόσμου. Αυτή η πεποίθηση ήταν εσφαλμένη, επικίνδυνη και προκλητική, κατέληξε ο Αμερικανός καθηγητής. Από την άλλη πλευρά έχουμε τον αντιπρόεδρο του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας, τον Μετβέντεφ, ο οποίος αναφέρθηκε στην Ουκρανία ως εξής. Η αδιάκοπη φυγή ανθρώπων εκτός της Ουκρανίας θα οδηγήσει στο γεγονός ότι το καθεστώς του Κιέβου δεν θα έχει ανθρώπους να υπηρετήσουν, για να μην πω να πολεμήσουν. Όταν αφαιρούμε τον τρέχοντα πληθυσμό των περιοχών που δεν ελέγχονται από το Κίεβο, τους μετανάστες κλπ., τα στοιχεία για τα πληθυσμιακά της Ουκρανίας είναι θλιβερά. Δηλαδή, ο πληθυσμός στις περιοχές που ελέγχουν οι Ουκρανοί είναι 19,7 εκατομμύρια άνθρωποι. Εκτός της χώρας είναι ήδη 17,9 εκατομμύρια. 19,7 είναι στην Ουκρανία που ελέγχεται από το Κίεβο, 17,9 είναι εκτός της χώρας. Στην πραγματικότητα, τα μισά από τα 37 εκατομμύρια του 2022 και περίπου το 40% του πληθυσμού στις αρχές του 21ου αιώνα. Φυσικά κάποιος μπορεί να επιστρέψει, αν και είναι δύσκολο να το πιστέψει κανείς. Η σύψη είναι ορατή. Με τόσους πολλούς πολίτες που εγκαταλείπουν το κράτος, το καθεστώς του Κιέβου σύντομα δεν θα υπάρχει κανείς να υπηρετήσει το στρατό. Πρόσθεσε ότι οι στατιστικές δείχνουν ότι η Ουκρανία είχε ένα μυθικό παρελθόν, ένα θλιβερό παρόν και κανένα μέλλον. Και η συνεχής διαρροή του πληθυσμού εκτός της χώρας είναι το κύριο πρόβλημα σήμερα. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι και πώς, αν είναι αλήθεια αυτά. Πάντως, ότι η χώρα βιώνει μια καταστροφή και σε πληθυσμιακό επίπεδο, αυτό είναι γνωστό, αλλά δεν ξέρω αν τα στοιχεία που είπε ενώ είχαμε επισκέψεις στο Πεκίνο, εκτός από τον Κίσινγκερ, την Υπουργό Εμπορίου, τον Υπουργό Εξωτερικών, και υπήρχε μια προσπάθεια να πέσουν οι τόνοι και να μην πάμε σε σύγκρουση ΗΠΑ της Αμερικής Κίνας. Βλέπουμε ότι για πρώτη φορά η Κίνα αποφασίζει να στείλει στρατιωτική βοήθεια, προσέξτε,
με διαδικασίες που αφορούν κυρίαρχες χώρες. Για να δούμε τι λέει ακριβώς το ρεπορτάζ. Ο Κινεζικός στρατός θα λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα για να αντιμετωπίσει αποφασιστικά μια τέτοια κίνηση. Ήταν η απάντηση του Πεκίνου. Η κυβέρνηση Biden ενέκρινε χρηματοδότηση, αποστέλλοντας έτσι για πρώτη φορά αμερικανικό στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ταϊβάν, στο πλαίσιο ενός προγράμματος που συνήθως προορίζεται για κυρίαρχα έθνη, σύμφωνα με ειδοποίηση που εστάλει στο Κογκρέσο την Τρίτη. Το πακέτο, το οποίο αποτελεί μέρος του προγράμματος ξένης στρατιωτικής χρηματοδότησης, FMF, του State Department, ανέρχεται συνολικά σε $80 εκατομμύρια και θα πληρωθεί από τους Αμερικανούς φορολογουμένους. Το FMF θα χρησιμοποιηθεί για την ενίσχυση των ικανοτήτων αυτοάμυνας της Ταϊβάν μέσω της κοινής και συνδυασμένης αμυντικής ικανότητας και της ενισχυμένης ευαισθητοποίησης στο θαλάσσιο τομέα και της ικανότητας θαλάσσιας ασφάλειας, ανέφερε το Υπουργείο στην ειδοποίησή του προς το Κογκρέσο. Σύμφωνα με τον νόμο για τις σχέσεις της Ταϊβάν και την μακροχρόνια πολιτική μας για την ενιαία Κίνα, η οποία δεν έχει αλλάξει, οι ΗΠΑ διαθέτουν στην Ταϊβάν αμυντικά άρθρα και υπηρεσίες που είναι απαραίτητα για να μπορέσει να διατηρήσει μια επαρκή ικανότητα αυτοάμυνας, δήλωσε αξιωματούχος από το State Department στο CNN. Τέλος πάντων, είναι μια κίνηση η οποία μπορεί να οδηγήσει τέλος πάντων δεν συμβάλλει στο κλίμα που είχε δημιουργηθεί το προηγούμενο διάστημα με τις επισκέψεις που σας είπα, που ήταν ένα κλίμα που οδηγούσε στην πτώση της έντασης, στην αποσυμπίεση στην περιοχή. Τώρα με αυτό βλέπω ότι λέει η Κίνα θα πάρει μέτρα. Δεν ξέρω τι μέτρα θα πάρει. Και ενώ έχουμε τους BRICS που λένε ότι θα κάνουμε και θα γράνουμε και τα λοιπά, δύο χώρες από τις ισχυρότερες στον οργανισμό αυτό, η Κίνα και η Ινδία, πλακώνονται με αφορμή ένα χάρτη που κυκλοφόρησε η Κίνα και παρουσιάζει κάποιες περιοχές της Ινδίας ως κινέζικες. Για να δούμε τι λέει το θέμα και θα κάνουμε ένα μικρό σχόλιο. Η Ινδία ανακοίνωσε σήμερα 31 Οκτώου ότι έχει υποβάλει τις έντονες διαμαρτυρίες της προς την Κίνα, δηλαδή διάβημα, για έναν χάρτη που διεκδικεί μέρος της επικράτειάς της. Ινδικά μέσα ενημέρωσης ανέφεραν ότι ο χάρτης δείχνει το βορειοανατολικό κρατήδιο Αρουνάτσαλ Πραντές και το αμφισβητούμενο οροπέδιο Αξάι Τσιν ως έδαφος της Κίνας. Ο εν λόγω χάρτης, που ανακοινώνεται και ενημερώνεται τακτικά από την Κίνα από το 2006, δημοσιεύθηκε από το Υπουργείο Φυσικών Πόρων της Κίνας την Δευτέρα. Απορρίπτουμε αυτούς τους ισχυρισμούς καθώς δεν έχουν βάση, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ινδίας, Αριντάμ Μπάγκη. Πρόσθεσε ότι τέτοια βήματα από την Κίνα απλώς περιπλέκουν την επίλυση του ζητήματος των συνόρων. Από την πλευρά του το Πεκίνο δεν έχει απαντήσει ακόμα. Εντάξει, συνεχίζεται το θέμα, είναι σοβαρό θέμα και επέλεξα να το πέραν από το ειδησιογραφικό να το δούμε για να διαπιστώσουμε ότι αυτό που λέγεται BRICS δεν είναι ένα εύκολο εγχείρημα. Υπάρχουν αντικρώμενα συμφέροντα, υπάρχουν διαφορετικοί πολιτισμοί, υπάρχουν διαφορετικά πολιτικά συστήματα. Δεν θα είναι εύκολο να τα βρουν. Εδώ δεν τα βρήκαμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο ΝΑΤΟ, Ελλάδα, Τουρκία, θα τα βρουν αυτοί τώρα, τι να πω, δεν ξέρω. Επισκέφτηκε ο Φιντάν την Μόσχα. Ασφαλώς αυτή η επίσκεψη είναι η προκαταρκτική, βάλανε κάτω τι θα πούνε, τι δεν θα πούνε. Αυτό συνήθως γίνεται σε επίπεδο διπλωματών, δηλαδή βάζει την ατζέντα η μία πλευρά, βάζει την ατζέντα η άλλη πλευρά, την ημερήσια διάταξη της συνάντησης, αυτό βγάλτο, αυτό άφησέ το, αυτό θα το δούμε έτσι, αυτό αλλιώς. Γίνονται κάποιες διαδικασίες. Τώρα νομίζω ότι πήγαν μάλλον σε σοβαρά θέματα για να πάει ο ίδιος ο Φιντάν εκεί και να προετοιμάσουν τη συνάντηση, την επίσκεψη δηλαδή Ερντογάν
στην Ρωσία. Πάντως ο Λαυρόφ έκανε δηλώσεις, μένουμε σε δύο βασικά ζητήματα. Ένα αφορά την συμφωνία για τα σιτηρά και είπε, εμείς, λέει, επιστρέφουμε αύριο το πρωί στη συμφωνία για τα σιτηρά. Απλά η Δύση να τηρήσει τις δεσμεύσεις που είχε αναλάβει στη συμφωνία και δεν τις τήρησε. Ένα μήνυμα δηλαδή έδωσε γι' αυτό, γιατί το είπαμε ότι ο Ερντογάν θέλει να νεκραναστηθεί η συμφωνία για να πάει στην Ουάσιγκτον και να το λένε ευχαριστώ ο Μπάιντεν, όλος ο κόσμος. Να το λένε ευχαριστώ όπως τον είπαν για την προηγούμενη φορά, έτσι. Επίσης είπε ο Λαυρόφ ότι εμείς θα κάνουμε την Τουρκία κόμβο φυσικού αερίου. Δηλαδή, η Τουρκία, μέλος του ΝΑΤΟ, χαϊδεμένο παιδί του ΝΑΤΟ και του Στόλτεμπεργκ και μιας μερίδας γραφειοκρατών στο State Department. Παλιά ήταν η πλειονότητα, τώρα είναι η μειονότητα, αλλά υπάρχουν. Οι τουρκοπροσκυνημένοι ή και οι τουρκοχρηματοδοτούμενοι. Η Τουρκία λοιπόν, η οποία δεν παρέχει στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία, πουλάει, δεν έδωσαν τίποτα όπως δώσαμε εμείς, έτσι. Η Τουρκία, η οποία δεν έκλεισε τον εναέριο χώρο της και κερδίζοντας πάνω από 10 δισεκατομμύρια, τι είπα 10, δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια. Γιατί όλα τα αεροπλάνα από Δύση, από οπουδήποτε προς Ρωσία περνάνε από την Τουρκία. Είναι ο μοναδικός εναέριος χώρος που είναι ανοιχτός. Και από τα τουρκικά αεροδρόμια έχει κερδίσει η Τούρκαβα Γιολαρή, αλλά έχουν κερδίσει και τα τουρκικά αεροδρόμια. Απίστευτα λεφτά. Έχει κερδίσει ο τουρκικός τουρισμός. Όλοι οι Ρώσοι πήγαν στην Τουρκία. Δισεκατομμύρια. Όλοι οι Ρώσοι ολιγάρχες πήγαν στην Τουρκία. Έχουν πάρει τουρκική υπηκότητα, έχουν κάνει τουρκικές εταιρείες και έτσι περνάνε στη Ρωσία, χρησιμοποιούν αυτές τις εταιρείες για να περνάνε στη Ρωσία να παραβιάζουν τις κυρώσεις. Η Τουρκία που είναι κόλος και βρακή με τη Ρωσία, τώρα θα πάρει και έχει δύο αγωγούς. Πήγε να κάνει ο ταλέπορος ο Καραμαλής έναν αγωγό και ακόμα είναι στο ψυγείο ο άνθρωπος, ζει την έρημό του. Οι Τούρκοι έχουν κάνει δύο αγωγούς. Ο Blue Stream, Μεσούντ Γιλμάζ, τότε τα θυμάμαι όλα τι ακριβώς έγινε. Και εκείνον τον βγάλαν από την πρίζα, αλλά ο αγωγός έγινε. Και ο Turkish Stream τώρα, δεν φτάνουν αυτά, τους κάνουν και πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Η S400 είναι ακόμα στην Τουρκία, γίνεται και κόμβος φυσικού αερίου από τη Ρωσία. Και εμείς, η δικιά μας πολιτική ποια είναι, θα δείτε μετά ποια είναι. Λοιπόν, αυτά για τη συνάντηση. What will you carry with you in your suitcase coming to Cyprus in terms of strengthening and expanding bilateral relations between Israel and the Republic of Cyprus? Friendship, a lot of friendship. We've built a partnership over the last decade that is changing the Eastern Mediterranean. We forged a partnership between Israel, Cyprus, and Greece, three democracies in the East Mediterranean who didn't really have this kind of cooperation before. This cooperation includes energy, it includes security, includes tourism, vast tourism. It includes fighting terrorism. It includes electrical cables that we're trying to push. And of course, the big question of natural gas, I think, is uppermost in all our minds. Many, many areas, actually every area. Ο οποίος είπε, έχουμε βγάλει εμείς φυσικό αέριο, το οποίο δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όλο, έχουμε προς εξαγωγή. Μία από τις δυνατότητες, ένα από τα σενάρια για εξαγωγή είναι ο EastMed, ο οποίος θα περάσει και επειδή θα τροφοδοτηθεί και με φυσικό αέριο από την Κύπρο που έχει βρει και αυτή, αυτός θα περάσει από την Ισραήλ, Κύπρο, Ελλάδα και θα πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ξένος, Ισραηλινός είναι ο άνθρωπος. Στηρίζει τον EastMed, ο οποίος αφορά κυρίως την Κύπρο και την Ελλάδα
όχι τόσο για οικονομικούς, ούτε καν για ενεργειακούς, αλλά για γεωπολιτικούς λόγους. Και τον αγωγό αυτό, καταρχάς τον τίναξε στον αέρα η Νούρλαντ και ο Χοκστάιν, αλλά προηγουμένως τον είχαν τινάξει και τα δικά μας τα σαΐνια εδώ. Δένδιας, Μητσοτάκης και τα λοιπά. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Έχουμε λοιπόν έναν ξένο να υποστηρίζει για δικούς του λόγους, αλλά εκ των πραγμάτων υποφελούμαστε κι εμείς και προσέξτε τι άλλο είπε. Επακριβώς για το θέμα το Ισραήλ έχει εντοπίσει φυσικό αέριο με ικανά αποθέματα για εξαγωγή. Η Κύπρος έχει επίσης κοιτάσματα και η Ελλάδα έχει, κύριε Νετανιάχου. Είναι προφανές ότι θέλουμε να συνεργαστούμε. Υπάρχουν πολλοί τρόποι με τους οποίους το αέριο θα μπορούσε να εξαχθεί στην Ευρώπη και σε άλλους προορισμούς. Μελετούμε μια σειρά από πιθανότητες. Δεν έχουμε καταλήξει σε οποιασδήποτε αποφάσεις. Μία από αυτές είναι ο αγωγός EastMed, ο οποίος θα περνάει από την Κύπρο και από την Ελλάδα και μετά θα πηγαίνει στην Ευρώπη. Αυτή είναι μία πιθανότητα. Αναφέρθηκε στη συνεργασία, θα γίνει τριμερής στην Κύπρο, Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ. Με Ελλάδα και Κύπρο και είπε έχουμε οικοδομήσει μια συνεργασία στη διάρκεια της τελευταίας δεκαετίας η οποία αλλάζει την Ανατολική Μεσόγειο. Σχηματίσαμε έναν συνεταιρισμό ανάμεσα στο Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα. 3 χώρες που δεν είχαν ποτέ προηγουμένως μια τέτοια συνεργασία. Τώρα, έθεσε ένα τεράστιο θέμα που θα είναι και το 8ο θέμα που θα πούμε. Του είπαν και τι έχεις να πεις για τους Ισραηλινούς επιχειρηματίες που αγοράζουν ελληνικές περιουσίες παρανόμως στα κατεχόμενα. Και λέω εγώ δεν έχω καμία δυνατότητα να τους σταματήσω. Στο Ισραήλ απαγορεύεται οι Ισραηλινοί πολίτες να επενδύουν σε χώρες με τις οποίες βρισκόμαστε σε πόλεμο. Κατά τα άλλα λέγω τα χέρια μου είναι δεμένα. Θα επανέλθω στο θέμα. Το Ιράν κατηγόρησε το Ισραήλ και σιωνιστικούς κύκλους ότι είχαν σχεδιάσει την μεγαλύτερη δολιοφθορά σαμποτάζ σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, την οποία λέει την πρόλαβαν. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς είναι το θέμα. Στην Τουρκία υπάρχει μια εφημερίδα που λέγεται Μιλή Γκαζέτε. Η Μιλή Γκαζέτε ήταν το δημοσιογραφικό όργανο του κόμματος Ρεφάχ Παρτισί, κόμματος της Ευημερίας του Νεσμετίν Ερμπακάν, ένας πανέξυπνος πολιτικός, μηχανικός στο επάγγελμα, αν δεν κάνω λάθος είχε υπηρετήσει στην Διεύθυνση Κρατικών Σχεδιασμού της Τουρκίας. Αυτός ήταν ο πατέρας του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία από τη δεκαετία του 60, ήταν αντιπρόεδρος της κυβέρνησης με τον Ετζεβίτ και ήταν αυτός που είπε στον Ετζεβίτ πάρτε όλη την Κύπρο, μη σταματάς εκεί, και σχεδίαζε να πάρουν και τα Δωδεκάνησα μάλιστα τότε. Αυτός, παρότι έφαγε πολλές φαλιάρες, κατόρθωσε κάποια στιγμή να γίνει και πρωθυπουργός και με το πραξικόπημα της 28ης Φεβρουαρίου του 1997, αν δεν κάνω λάθος, τον έβγαλαν και αυτόν από την πρίζα. Ήταν το post-modern, το μεταμοντέρνο πραξικόπημα, του έδωσαν ένα τελεσίγραφο και σε 2 μοίρες, αφού τον είχαν ξεδοντιάσει, αναγκάστηκε να παραιτηθεί. Και το ακύρωσαν, απαγόρευσαν τη λειτουργία του κόμματός του, μετά έκανε το Φαζιλέτ, το Φαζιλέτ το απαγόρευσαν και αυτό και από εκεί προήλθε η τετράδα που δημιούργησε το κόμμα της Ευημερίας και Ανάπτυξης, Ταΐπ Ερντογάν, ο Αμπτουλάχ Γκιούλ, ο Αμπτουλατούφ Σενέρ και ο Μπουλέν Ταρίντς. Αυτή ήταν η τετράδα που έκανε το ΑΚΕΠ. Αυτή η εφημερίδα λοιπόν, η Μίλη Γκαζέτε, είναι το δημοσιογραφικό όργανο ήταν το δημοσιογραφικό όργανο του Ερμπακάν και του Μιλή Γκιουρούς. Μιλή Γκιουρούς είναι ένας θρησκευτικός, μια θρησκευτική οργάνωση που είχε δράσει στην Ευρώπη και αυτή προετοίμασε την επιστροφή του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία. Πολύ ισχυρή. Τώρα σε κάποιο βαθμό στηρίζει τον Ερντογάν. Και γράφει, αυτοί είναι αντισιωνιστές, έχουν γράψει και πολλά βιβλία και τα λοιπά, οι κύκλοι που γράφουν στην Μίλη Γκαζέτε. Βάζει λοιπόν ένα θέμα. Λέει,
Η τουρκική εφημερίδα Μίλι Γκαζέτα χαρακτήρισε το κίνημα Τσαμπάντ των χασιδιστών Εβραίων. Εγώ το κίνημα Τσαμπάντ το ψάξα, δεν μπορούσα να το βρω. Οι χασιδιστές είναι ένα μέρος των υπερορθόδοξων Εβραίων. Αυτά διάβασα τώρα. Γιατί μας ενδιαφέρει το, θα δείτε τώρα. Τη χαρακτήρισε ως εγκληματική οργάνωση και ισχυρίστηκε ότι κατασκοπεύει στα κατεχόμενα για λογαριασμό της Μοσάντ. Η εφημερίδα εκφράζει ανησυχίες για την πιθανή μετατροπή των κατεχομένων σε μέρος του σχεδίου ίδρυσης του Μεγάλου Ισραήλ, εάν δεν σταματήσουν οι συνεχιζόμενες πωλήσεις γης. Επικαλούμενοι τουρκοκύπριο αξιωματούχο, ένα πρωτοσέλιδο άρθρο χθες στη Μίλι Γκαζέτε υποστηρίζει ότι ο επικεφαλής του Τσαμπάντ στα κατεχόμενα, ο Χαΐμ Αζίμοφ, στάλθηκε στο νησί από τις Ηνωμένες Πολιτείες από το 2006. Μετά, εδώ φαίνεται ότι είναι χαρτιά της υπηρεσίας πληροφοριών τώρα, έτσι, κράτος είναι αυτά. Μετά την αποχώρηση του Ντενκτάς και την εκλογή του Ταλάτ στις εκλογές του 2008, ξεκίνησε η πολιτική δραστηριότητα του Τσαμπάντ στα κατεχόμενα. Σε σύντομο χρονικό διάστημα ίδρυσαν περισσότερες από 100 εταιρείες. Δικηγόροι και οικοδόμοι άρχισαν να αγοράζουν οικόπεδα μέσω αυτών. Μία τράπεζα ιδρύθηκε επίσης κατά την περίοδο της πανδημίας από την ομάδα αυτή. Πραγματοποιούν μεταφορές χρημάτων μέσω αυτής της τράπεζας. Φέρεται να είπε ο αξιωματούχος. Ισχυρίστηκε ότι μέσω της οργάνωσης οι σιωνιστές έχουν εξασφαλίσει περίπου 25.000 στρέμματα γης στο ψευδοκράτος μέσω σχεδόν 2.000 εταιριών. Ο αξιωματούχος φέρεται επίσης να είπε: οι δραστηριότητες τους δεν είναι νόμιμες, δεν έχουν καμία άδεια. Πάλεψα γι' αυτό, αλλά η αστυνομία με προειδοποίησε και είπε ότι μπορεί ακόμη και να με σκοτώσουν. Το Τσαμπάντ συνεργάζεται με τη μαφία. Το άρθρο κατηγορούσε το κίνημα των χασιδιστών ότι αγόρασε γη κοντά στις στρατιωτικές βάσεις για να συλλέγει και να μεταφέρει πληροφορίες στη Μοσάντ. Το Τσαμπάντ διαπράττει πολλά εγκλήματα, ξεπλένουν χρήματα και διαρρέουν πληροφορίες στη Μοσάντ. Αποκρυπτογραφούν όλα τα στρατιωτικά σημεία. Αγοράζουν γη κοντά στις στρατιωτικές περιοχές. Αυτά από μια εφημερίδα που βρίσκεται κοντά στον Ερντογάν. Και οι πληροφορίες που έχει είναι το τουρκικό κράτος. Ξέρετε, στο Χλώρακα, την ημέρα που οι Τούρκοι έκαναν με τις μπουλντόζες προέλαση κανονική στην Πύλα, την ίδια μέρα είχαμε επεισόδια στο Χλώρακα. Στο Χλώρακα, ο Χλώρακας είναι ένα χωριό της Πάφου, όπου έχουν κάνει κέντρο κράτησης δομή, πώς τα λένε αυτά, των αλλοδαπών που έχουν εισέλθει παράνομα στην Κυπριακή Δημοκρατία. Εκεί λοιπόν τα γεγονότα αυτά ακολούθησαν και μάλιστα έχουν πάρει χαρακτήρα πολύ ανησυχητικό, αφού έφτασαν στο σημείο να συζητήσουν το θέμα στο Εθνικό Συμβούλιο, νομίζω, στην Κύπρο, έτσι. Δηλαδή μεταναστευτικό, αλλά και αυτά που συμβαίνουν εκεί. Τι προκύπτει τελικά? Γιατί λέγανε ότι είναι ψεύτικη είδηση. Τι προκύπτει? Ότι νομίζω 10 Σύριοι, όταν λέμε Σύριος, μπορεί να είναι και Τουρκομάνος. Ο Τουρκομάνος είναι όργανα του Ερντογάν και του τουρκικού κράτους και του Χακάν Φιντάν. Κύριε Γεραπετρίδη, που θα τον δεις μετά, ο Χακάν Φιντάν μας στέλνει εδώ πέρα τα φιντάνια του. Εντάξει, τα οποία δείτε τι κάναν στο Χλώρακα. Έπιασαν έναν 18χρονο εθνοφρουρό, στρατιώτη δηλαδή. Τον απήγαγαν, τον βιντεοσκόπησαν, τον απείλησαν και το παιδί από το φόβο του δεν το είπε. Και έβαλαν το βίντεο, δηλαδή σύστημα ISIS, έτσι, Ισλαμικού κράτους. Και το έβαλαν το βίντεο στο διαδίκτυο, έγινε μια φασαρία, το απέσαιραν, τελικά νομίζω χθες έπιασαν κάποιους ανθρώπους. Ακούστε. Επειδή κάποιοι προσπαθούν να παρουσιάσουν τους εαυτούς τους ως αγγέλους, ότι είναι υπέρ όλων των ανθρώπων και ότι εμείς που λέμε παιδιά υπάρχει και εθνική ασφάλεια, προσέξτε, εμάς μας παρουσιάζουν ως με διάφορους χαρακτηρισμούς. Εδώ λοιπόν, αυτό το παιδί που το απήγαγαν, τον εθνοφρουρό, ο οποίος δεν είχε καμία σχέση, περνούσε. Και δείχνουν μάλιστα συμπεριφορές Ισλαμικού κράτους, τζιχαντιστές δηλαδή.
πώς πρέπει να τους χειριστούμε. Και εν πάση περιπτώσει πώς πρέπει να χειριστούμε το σχέδιο της Τουρκίας να αλώσει την Κύπρο και την Ελλάδα με αυτή τη διαδικασία. Να στέλνει δηλαδή θηλυκούς πληθυσμούς προς την Τουρκία, στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Πώς πρέπει να το αντιμετωπίσουμε? Να αφήσουμε ανοιχτό? Μπάτε σκύλια, λέστε και αλιστικά με δίνετε. Να σας πω κάτι. Εάν μας σώσει από την καταστροφή που έρχεται κάποιος, θα είναι η παραβομάρα των Τούρκων. Η συμπεριφορά μας απέναντι σε επιθετικές ενέργειες στο Αιγαίο είναι ήδη γνωστή σε όλους τους συνομιλητές μας. Αυτά δεν τα λέει για τους δικούς μας, ούτε τους υπολογίζει ο Ερντογάν. Αυτά τα λέει στους Αμερικανούς. Λέει, η συμπεριφορά μας απέναντι σε επιθετικές ενέργειες στο Αιγαίο είναι ήδη γνωστή σε όλους τους συνομιλητές μας. Δηλαδή, η Τουρκία έχει στρατιά Αιγαίο. Η Τουρκία κάνει ασκήσεις κατάληψης νησιών του Αιγαίου. Η Τουρκία έχει τον μεγαλύτερο αποβατικό στόλο. Η Τουρκία έχει κάνει τη γαλάζια πατρίδα. Η Τουρκία παραβιάζει τον αέριο χώρο. Η Τουρκία στέλνει αβέρτα αλλοδαπούς στην Ελλάδα παράνομα οργανωμένα. Και προσέξτε τι λέει. Η συμπεριφορά μας απέναντι σε επιθετικές ενέργειες στο Αιγαίο είναι ήδη γνωστή σε όλους τους συνομιλητές μας, εννοεί τους Αμερικανούς. Δηλαδή, ποια είναι η επιθετική συμπεριφορά της Ελλάδας στο Αιγαίο? Υπερασπιζόμαστε παράλληλα τα δικαιώματα και τους νόμους των τουρκοκυπρίων αδελφών μας στην Ανατολική Μεσόγειο μέχρι τέλους. Δηλαδή, την Κυπριακή ΑΟΣ. Δήλωσε ο Ερντογάν στο πλαίσιο ομιλίας που εκφώνησε στην Τουρκική Ναυτική Ακαδημία. Αναφέρθηκε και στη Λιβύη. Υποστηρίζοντας την νόμιμη κυβέρνηση της Λιβύης, αποτρέψαμε τη διαίρεση αυτή της χώρας και διασφαλίσαμε τα δικαιώματά μας στη Μεσόγειο. Δηλαδή, κύριε Γεραπετρίτη, τώρα που θα πας στην Τουρκία την ημέρα, τη μαύρη επέτειο των Σεπτεμβριανών, τότε που οι Τούρκοι κατέστρεψαν, έκαναν εθνοκάθαρση στον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης με μια προβοκάσια που σχεδίασαν μαζί με τους Άγγλους, έτσι, ενώ ήταν σε εξέλιξη η τριμερής, με την οποία η Ελλάδα έθαψε το Κυπριακό, εκείνη η τριμερής ήταν, για να μας ντριμώξουν λοιπόν τότε, ενώ ήταν σε εξέλιξη η τριμερής, έκαναν τα γεγονότα και μας κατέστρεψαν τον ελληνισμό. Και θα πάει ο Γεραπετρίτης εκείνη την ημέρα. Δεν έχει συμβούλους στο Υπουργείο Εξωτερικών να το πούνε, πού πας ρε πατριώτη εκεί, τέτοια μέρα. Και να ξέρεις, κύριε Γεραπετρίτη, ότι ο Ερντογάν είπε στους συνομιλητές τους, αυτούς που σε στέλνουν εκεί δηλαδή, ότι απέναντι σε επιθετικές ενέργειες στο Αιγαίο της Ελλάδας είναι ήδη γνωστή στους συνομιλητές μας η στάση και η συμπεριφορά μας. Εντάξει, και θα πας και λέει ότι εμείς το τουρκολιβικό μνημόνιο διασφαλίσαμε τα συμφέροντά μας. Όταν πας εκεί και είναι όλα αυτά σε ισχύ, τι πιστεύεις, δεν τα νομιμοποιείς? Όταν δεν κάνεις μια δήλωση πριν πας για να πεις πηγαίνω, αλλά για μας α, β, γ, δ. Πάμε τώρα, εκπρόσωπος του τουρκικού υπέθα, γιατί υπάρχει και το καλό κλίμα και η πόρτα, το παράθυρο που το κάνουμε πόρτα. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις συνεχίζουν να προστατεύουν τα συμφέροντα της χώρας μας και της του Δουβουκού χωρίς συμβιβασμούς, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, Ζεκί Ακτούρ. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις συνεχίζουν να προστατεύουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της χώρας μας και της του Δουβουκού στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο χωρίς συμβιβασμούς. Χωρίς συμβιβασμούς. Εδώ τι είπαμε, εμείς θα κάνουμε και μερικές υποχωρήσεις. Και σου λέει ο άλλος, θα προστατεύουμε τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της χώρας μας στο Αιγαίο και τη Μεσόγειο χωρίς συμβιβασμούς. Συνεχίζουμε τις αμοιβαίες προσπάθειες για τη διατήρηση και την ανάπτυξη της θετικής ατμόσφαιρας που έχει διαμορφωθεί πρόσφατα με τη γειτονική μας Ελλάδα. Τονίζουμε ότι όσον αφορά το ψευδοκράτος, τονίζουμε ότι δύο κυρίαρχα ίσα και ανεξάρτητα κράτη είναι η μόνη λύση στην Κύπρο. Καταδικάζονται ένα τζαμί εκεί πέρα. Η Τουρκία ως εγγυήτρια χώρα θα συνεχίσει να εγγυάται την ειρήνη, την ηρεμία και την ασφάλεια στην Κύπρο κτλ. Δηλαδή, έχουν το θράσος κάποιοι παλαδοί, δεν ξέρω τι, βάλανε μια φωτιά σε ένα τζαμί στη Λεμεσό. Και λέει ότι αυτό, για προσέξτε, ακούστε τι λένε, ακούστε.
Οι άνθρωποι δεν είναι καλά στα μυαλά τους. Τέτοιες πράξεις μίσους που αποτελούν απειλή για τους μουσουλμάνους, τον Ισλαμικό κόσμο και τις κοινές αξίες όλης της ανθρωπότητας. Οι άνθρωποι οι οποίοι βεβήλωσαν όλους τους χριστιανικούς ναούς και πηγαίνουν με τα βρωμοπόδαρά τους. Ξέρετε ότι υπάρχουν άρθρα που βρωμάει, λέει, μέσα αν πας στην Κωνσταντινούπολη. Βρωμάει η Αγία Σοφιά. Αυτοί που βεβήλωσαν και βεβηλώνουν κάθε μέρα, επειδή ένας παλαβός που μπορεί να είναι και οι ίδιοι που τον έβαλαν, τώρα λέει ότι απειλείται όλη η ανθρωπότητα. Σαν δεν τρέπεστε λίγο? Ανόητοι. Τελευταίο θέμα. Και το χειρότερο φυσικά. Έτσι. Ο Ερντογάν, μιλώντας για την χθεσινή μέρα, λέει οι Έλληνες έκαψαν τη Σμύρνη, λέει, και εμείς τι κάναμε? Κάτσε εδώ. Λοιπόν, οι Έλληνες κατέστραψαν και έκαψαν τη Σμύρνη. Ο Αύγουστος είναι ιδιαίτερος μήνας για την Τουρκία επειδή νικήσαμε στην Κύπρο, στη Σμύρνη και στο Μαζικέρ. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του μήνα, στο οποίο με χρυσά γράμματα γράψαμε ιστορία στο Μαζικέρ, το Βελιγράδι και την Κύπρο. Τόνισε ο Τούρκος πρόεδρος, συμπληρώνοντας ότι τον Αύγουστο τον κλείνουμε με μια μεγάλη νίκη. Στις 26 Αυγούστου 1922, ο στρατός μας ξεκίνησε τη μεγάλη επίθεση με εντολή του Κεμάλ, η οποία έφτασε στην κατάρρευση του μετώπου και στη μεγάλη νίκη. Και προσέξτε τώρα τη δήλωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Απαντώντας στις νέες δηλώσεις του Τούρκου Προέδρου Ταΐπ Ερντογάν, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών αναφέρει σε ανακοίνωση του ότι οι εχθροπαθείς δηλώσεις είναι αντιπαραγωγικές και δεν συμβάνουν στην επέδοση του κλίματος ηρεμίας, συνεργασίας και διαλόγου που επιχειρείται να οικοδομηθεί στις ελληνοτουρκικές σχέσεις την τρέχουσα περίοδο. Μετά από αυτή τη δήλωση, ο Ερντογάν έπεσε στα κρεβάτια, δεν μπορούσε να την αντέξει. Τόσο σφριγγυλή, τόσο αποφασιστική, τόσο υπερήφανη δήλωση, του έκαναν τα μούτρα κρέα στο Ερντογάν. Μα είστε καλά εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών? Πραγματικά είστε με τα καλά σας? Είναι δήλωση αυτή? Γιατί δεν δηλώσατε ότι τη Σμύρνη την έκαψαν οι Τούρκοι? Ο Νουρετίν την έκαψε. Έχω 10 βιβλία Τούρκων που το αναφέρουν. Ντρέπεστε να το πείτε? Τι είναι αυτό, τι ανοησία είναι αυτή εδώ πέρα? Τι γλυκανάλα τα πράγματα είναι αυτά? Είστε χώρα, είστε εκπρόσωποι ενός κράτους εσείς? Ή είστε καμιά ΜΚΟ? Το Ελληνικό Υπουργείο αναφέρει, λέει, ότι οι εχθροπαθείς δηλώσεις είναι αντιπαραγωγικές και δεν συμβάνουν στην... Ποιες εχθροπαθείς δηλώσεις? Γιατί δεν λέτε ότι τη Σμύρνη την έκαψε ο Ερντογάν, ο Κεμάλ και ο Νουρετίν? Ξέρετε ποιος ήταν ο Νουρετίν? Για διαβάστε λίγο. Ο Νουρετίν ήταν ο στρατηγός τον οποίο ανέθεσε τη διοίκηση μιας νέας στρατιάς που ιδρύθηκε το 1919 στην Αμάσια αποκλειστικά για τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Είχε δώσει αρμοδιότητες ο Μουσταφά Κεμάλ, σφάξε όλους τους Έλληνες εκεί. Και αφού έκανε τη γενοκτονία, υπήρχαν τότε στην τουρκική εθνοσυνέλευση στην Άγκυρα και κάποιοι άνθρωποι και είπαν, έλα εδώ εσύ, γιατί έκανες α, β, γ, δ αυτά τα εγκλήματα? Τον προσήγαγαν σε δίκη και τον αθώασε με προσωπική παρέμβαση ο Μουσταφά Κεμάλ και μετά τον έστειλε εκεί στο μέτωπο να αναλάβει νομάρχης και στρατιωτικός διοικητής της Σμύρνης. Μόλις φτάσαν τα στρατεύματα εκεί, αυτός ο δολοφόνος είπε, κάψτε τη Σμύρνη, και μου βγάζετε αυτές τις ανόητες ανακοινώσεις? Εσείς θα υπερασπιστείτε την ιστορία της Ελλάδας? Εσείς πρέπει να την υπερασπιστείτε και την ιστορική αλήθεια, και βγάζετε αυτές τις ανοησίες? Τι καταλαβαίνει ένας ξένος? Ότι τελικά εμείς την κάψαμε τη Σμύρνη. Τι καταλαβαίνει ένας ξένος με αυτή τη δήλωση? Γιατί δεν διαψεύδεται τον Ερντογάν? Τι να πω, να σας πω κάτι? Πραγματικά υπάρχει τεράστιος προβληματισμός. Η Ελλάδα έχει ένα τεράστιο πολιτικό πρόβλημα. Τεράστιο πολιτικό πρόβλημα. Διότι αν ήταν αλλιώς, αν υπήρχαν κόμματα
που υπερασπίζονται την πατρίδα, δεν θα τόλμωσαν να κάνουν αυτές τις ανοησίες στα Υπουργεία Εξωτερικών και οπουδήποτε αλλού, ούτε θα κυγόταν η Ελλάδα.